Ωραία. Πάμε τώρα στην άσκηση. Παρακολουθούμε την υποδοχή της μπάλας, εφαρμόζουμε διπλό μπλοκ και ο ακραίος παίρνει φόρα για κάνει επίθεση από το ζώνη 4. Εντάξει. Πέφτουμε κάτω, έξω στροφή, χιαστή βηματισμό, φτάνω πίσω και μετά παίρνω φόρα για να κάνω επίθεση. Εντάξει. Έτοιμοι. Παρακολουθούμε μπάλα. Σφιχτά δάχτυλα πάμε. Επίθεση. Ωραία. Έτοιμος. Πάμε. Έτσι. Πάνε κάτι πίσω. Φορά. Χιαστή βηματισμός. Χοπ. Επίθεση. Πάμε. Πάμε. Πάμε φορά. Έτσι. Πάμε πιο δυνατά για επίθεση τώρα. Έτσι, σπάσει. Πάμε. Ωραία. Έτοιμοι. Ωραία, πάμε. Φορά. Χοπ. Επίθεση. Χιαστή βηματισμός. Πάμε. Χιαστή μεγάλη εξτροφή. Χοπ. Επίθεση. Κλείσε. Πάμε. Έτσι. Χιαστή. Ωραία. Πάμε. Έτσι. Τελευταία. Έτοιμος. Χιαστή. Βλέπω μπάλα. Χοπ. Ωραία. Ωραία. Έτοιμοι να εφαρμόσουμε μπλοκ. Θα κληθούμε. Ωραία. Φορά. Πάμε.